Προστασία του περιβάλλοντος. Το περιβάλλον αποτελείται από πολλά φυτά και ζώα. Δυστυχώς κινδυνεύει από τα εργοστάσια, τα οποία παράγουν διοξείδιο του άνθρακα και έτσι ανεβαίνει η θερμοκρασία. Το αποτέλεσμα να καίγονται δάση και να λιώνουν οι πάγοι. Έτσι ανεβαίνει η στάθμη του νερού στις θάλασσες και πολλά παραθαλάσσια χωριά και πόλεις κινδυνεύουν να πληγούν. Ένα ακόμα σημαντικό θέμα είναι τα πλαστικά που πετάνε οι άνθρωποι στις θάλασσες. Πολλά θαλάσσια ζώα πεθαίνουν. Επίσης, όταν τα καταπίνουν τα ψάρια και μετά τρώμε εμείς ψάρια, καταναλώνουμε μικρά κομμάτια πλαστικού. Όταν πετάμε πλαστικά στα σκουπίδια αντί για την ανακύκλωση, αυτά μένουν θαμμένα στο έδαφος και δεν ανακυκλώνονται, που αυτό ρυπαίνει το περιβάλλον. Ένα άλλο πράγμα που κάνουμε και καταστρέφει το περιβάλλον είναι η σπατάλη νερού. Όταν χρειάζεται να ανοίξουμε τη βρύση, δεν πρέπει να την ανοίγουμε τέρμα και δεν πρέπει να αφήνουμε το νερό να τρέχει για πολλή ώρα. Όταν σπαταλάμε νερό άσκοπα, μετά δεν έχουμε αρκετό για άλλες ανάγκες, όπως να χρησιμοποιήσουμε νερό για να σβήσουμε φωτιές ή για να ποτίσουμε δέντρα. Οπότε, για να προστατεύσουμε το περιβάλλον, μπορούμε να μειώσουμε τη μετακίνηση με αυτοκίνητα, τα οποία παράγουν διοξείδιο του άνθρακα, να ανακυκλώνουμε τα πλαστικά και άλλα ανακυκλώσιμα υλικά. Απαγορεύεται να πετάμε σκουπίδια στη θάλασσα και στη φύση. Επίσης, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και να μην σπαταλάμε νερό άσκοπα.